Άμα νιώθεις πως είσαι εγκλωβισμένος και δεν προχωράς, μείνε σε αυτό το βίντεο. Γενικότερα είχα το εξής θέμα κι εγώ, ότι κάνοντας αυτό που γουστάρω, νιώθω πως, βασικά ένιωθα πως είτε δεν κάνω τίποτα, είτε δεν κάνω αρκετά, να το πω έτσι. Πως δεν θέλω να πάω σε εκείνο το project, πως ποιο είναι το νόημα, τι κάνω με τη ζωή μου και τέτοια. Αλλά τώρα που ερχόμουν εδώ πέρα και άρχισα και έκατσα να στήσω, σκέφτηκα πως τι λέω ρε μαλάκα. Κάνω αυτό που γουστάρω, κάνω αυτό που αγαπάω και μπορώ και να διαχειρίζομαι τη ζωή μου όπως θέλω εγώ. Με το τι μου αρέσει να κάνω, το τι δεν μου αρέσει, το πότε, το τι, και να ευθύνομαι εγώ 100% για το πώς θα πάει η δουλειά και όχι κάποιος άλλος. Πρώτον, δεν υπάρχει γυρισμός. Με τόσα λεφτά που έχω δώσει εξοπλισμό, δεν μπορώ να το αφήσω τώρα. Πρώτο αυτό, και δεύτερον, το γουστάρω ρε φίλε, το γουστάρω. Και πάω στοίχημα πως πολλοί άλλοι θα ζήλευαν για αυτό που κάνω εγώ. Και αυτό που κατάλαβα είναι ότι πως μερικές φορές πρέπει απλά να κάθομαι και να σκέφτομαι και να εκτιμάω με τα πόσα έχω πετύχει και με το άλλο πόσα θα πετύχω. Και έκατσα και θυμήθηκα και όταν έλεγα κάποτε πως αυτό που κάνω τώρα ακριβώς θα ήταν το ιδανικό για μένα, όταν έφτασα στο ιδανικό τότε για μένα, νιώθω πως πάλι δεν είναι αρκετό. Και αυτό είναι απλά η βλακιά που μας βαράει νομίζω ώρες. Γι' αυτό που κατάλαβα είναι πως θα πρέπει να εκτιμάμε αυτό που έχουμε τώρα και όχι αυτά που θα έχουμε. Αυτό που λένε πολλοί δηλαδή, διότι όταν αποκτάς αυτά που κάποτε ήθελες, δεν τους δίνεις πραγματική αξία. Οπότε τώρα έχω φτάσει στο σημείο που ήθελα κάποτε. Δεν λέω ότι θα μείνω σε αυτό το σημείο στάσιμος, ότι δεν θα συνεχίσω να κυνηγάω πράγματα. Απλά πρέπει να το εκτιμήσω παραπάνω. Αυτό νομίζω. Και η κάμερα έτοιμη, εγώ έτοιμος. Αυτά. Είναι μια ωραία μέρα και πάμε να τραβήξουμε.